Καλησπέρα παιδες, Κώστας Gamer εδώ και σήμερα παίζουμε Minecraft στο single player world μας, στο άπειρο και ακόμα παραπέρα. Ας ξεκινήσουμε. Έκανα ένα άλλο επεισόδιο που έφτιαξε το portal και λογικά θα ανέβει, γιατί τα επεισόδια δεν τα κάνω ξεχωριστά μία μέρα, τα κάνω συνήθως την ίδια μέρα για να μην μπερδεύομαι. Πώς να το πω τώρα, να μην μπερδεύομαι, να μην μπερδεύω το πρόγραμμα. Τέλος πάντων, ευτυχώς που ήρθα. Iron. Όπως βλέπετε, Diamond Pickaxe. Πήγαμε και κάναμε, ναι, πήραμε Obsidian, κάναμε το Portal και λογικά σε αυτό το επεισόδιο δεν θα πάμε Nether. Αυτό το επεισόδιο δεν είναι επεισόδιο, είναι να σας πω κάτι που θέλω. Στο κανάλι, αυτό εδώ, στην αρχή, βασικά θα σας πω γιατί το έκανα. Και έτσι, ας πούμε, να δούμε ένα επεισόδιο. Αυτό το κανάλι, στην αρχή το έκανα, όχι για σοβαρό λόγο, έτσι να το έχω να γράφω σχόλια και έτσι τέλος πάντων. Αλλά μετά μου ήρθε η έμπνευση, επειδή έκανα live stream, χωρίς να έχω κανάλι στο YouTube, και μου άρεσε πολύ να κάνω live stream, μου αρέσει άπειρα. Αποφάσισα να κάνω και ένα κανάλι στο YouTube, γιατί εντάξει, σιγά. Βασικά όχι να κάνω, το κανάλι το χρησιμοποιώ να ανεβάζω και βίντεο. Ανέβασα το πρώτο μου βίντεο, που ήταν μια μαλακία γιατί είχα λάθος ρυθμίσει το μικρόφωνο. Και μετά ανέβασα το δεύτερο βίντεο που για μένα ήταν καλό, στην ουσία το πρώτο μου βίντεο. Γιατί το άλλο δεν μπορείτε να το πείτε και πρώτο, δηλαδή ήταν, πώς το πω τώρα, βλακεία. Τέλος πάντων, αυτός είναι ο λόγος που ξεκίνησα. Δηλαδή στην αρχή το έκανα για πλάκα, αλλά μετά μ' άρεσε πάρα πολύ. Δηλαδή έχει φάση λίγο. Είναι πολύ ωραίο, πιστέψτε με. Στην αρχή πλάκα, πέρα από την πλάκα όμως τώρα στην αρχή, να σας το πω, ντρεπόμουν λίγο γιατί για κάποιο λόγο η φωνή μου στα μικρόφωνα και έτσι ακούγεται διαφορετική, πάρα πολύ διαφορετική. Όμως όταν άκουσα το πρώτο μου βίντεο δεν με αναγνώριζα, κυριολεκτικά όμως. Αλλά μετά εντάξει, είπα εντάξει, αυτή είναι η φωνή μου, σε όποιον δεν αρέσει ας μην βλέπει τα βίντεο μου, και συνέχισα. Δηλαδή δεν είναι θέμα η φωνή, δεν είναι θέμα πως ακούγεσαι αν είσαι μικρός και έτσι. Αν στους viewers αρέσει αυτό που κάνεις, τότε είσαι κομπλέ. Δηλαδή δεν υπάρχει πρόβλημα. Και αν βλέπετε, ας πούμε, ότι κάποιος σας ξεπερνάει, η συμβουλή μου είναι μην είστε haters μαζί του, δηλαδή. Μην, επειδή είναι καλύτερος από εσάς, τον μισείτε. Δεν σας άρεσε τα βίντεο του, κάνετε dislike και έτσι. Να το ρωτήσετε, ας πούμε, να του πείτε, ας πούμε, ωραία βίντεο ρε φίλε, συνέχισε έτσι. Καταλάβετε, δηλαδή μην κάνετε hate. Ίσως εσείς κάνετε κάτι λάθος και δεν έχετε, ας πούμε, πολλούς viewers. Ούτε εγώ έχω πολλούς viewers βέβαια, δηλαδή σχεδόν κανέναν. Αλλά δεν με πειράζει, δηλαδή εντάξει, δεν είναι τίποτα. Εμένα δεν με νοιάζουν οι viewers, εμένα με νοιάζει να κάνω αυτό που μου αρέσει. Ένας από τους πολλούς λόγους να μην τρεπόσαστε. Δηλαδή, ας πούμε, εμένα η φωνή μου, την ακούω στο βίντεο, ακούμε σαν μαλάκας. Αυτή είναι η αλήθεια. Δεν μπορώ να γνωρίσω τη φωνή μου. Αλλά εντάξει, δεν τρέπομαι γι' αυτό. Κανονικά, έξω από μικρόφωνα, η φωνή μου είναι μια χαρά. Εδώ πέρα δεν χρειάζεται να ντρέπεστε όσοι λέτε κοίτα, ντρέπομαι, δεν μπορώ να κάνω βίντεο, η φωνή μου δεν είναι ωραία, θα με λένε παιδάκι. Μη σας νοιάζουν αυτά, ας σας λένε παιδάκι. Ας σας λένε, δηλαδή επειδή σας λένε, τι σημαίνει αυτό. Δεν είναι θέμα αυτό. Μην ντρέπεστε δηλαδή και έτσι, δεν είναι τίποτα. Ας σας λένε παιδάκι, στα αρχίδια μου να το πείτε. Βασικά μην τον βρίσκετε να λες γιατί είμαι παιδάκι, ας πούμε, άμα με ξέρεις κανονικά,
παράδειγμα, εγώ μπορεί να ακούγομαι και για 5η τάξη, ενώ είμαι 13. Εντάξει, αυτό είναι λίγο μαλακία. Γενικώς έτσι ακούγεται η φωνή μου. Γενικώς οι περισσότεροι ντρέπονται γι' αυτό, για τη φωνή. Εγώ ντρέπομαι για άλλο πράγμα. Για κάμερα. Ντρέπομαι να βάλω facecam. Δηλαδή, δεν ξέρω γιατί, αλλά ντρέπομαι. Όχι ότι φοβάμαι και έτσι, θα με κλέψουν, βοήθεια, ληστάς. Δεν φοβάμαι γι' αυτό, φοβάμαι ότι δεν θα σας αρέσει η μούρη μου και έτσι όπως κάνουν όλοι οι μαλάκες, οι μάγκες. Εδώ, ραν, όχι στο σπίτι. Και μην τρέπεστε δηλαδή και δεν, όταν ντρέπεστε είναι το χειρότερο πράγμα. Μην τρέπεστε, δηλαδή να σκέφτετε όσοι έχετε facecam, εντάξει, πρώτη φορά είναι και δύσκολη. Εγώ δεν το έχω δοκιμάσει ακόμα, αλλά θα το δοκιμάσω κάποια στιγμή κι εγώ, που δεν θα πάει, θα δοκιμάσω. Όσοι τρέπεστε, δεν είναι κακό αυτό, αλλά εντάξει, εγώ βασικά είναι και ένα άλλο πρόβλημα, δεν έχω πάρει κάμερα ακόμα. Έχω στο λάπτοπ και δεν έχω στο σταθερό το PC. Αλλά όταν θα πάρω θα κάνω live stream με κάμερα. Δηλαδή, ας πούμε, αν σου άλλο σας πει σου άσχημος, μαλάκα, να το πείτε, ας πούμε, τι σε νοιάζει. Τέτοιο, δεν είμαι σε διαγωνισμό modeling, όπως γουστάρω είμαι. Δηλαδή, οι περισσότεροι έτσι λένε, όχι, ντρέπομαι, είμαι μικρός. Εντάξει, και εγώ στην αρχή ντρεπόμουν, αλλά τώρα εντάξει, δεν έχω πρόβλημα. Θα βάλω και facecam, θα βάλω τα πάντα. Δηλαδή δεν έχει θέμα. Αν είσαι μικρός και αρέσουν τα βίντεο σου σε πολλούς, ποιος θα έρθει να σε πει? Μικρέ, μαλάκα. Λέμε τώρα ένας που είναι 13 χρόνια έχει πείτε 3.000 subscribers. Τι άλλο, ο άλλος θα έρθει και θα του πει, μικρέ, δεν σου κάνω subscribe. Κι ας είναι μικρός, τι τον νοιάζεις, τον νοιάζει τον hater, μην τον μιλάτε. Αν είναι ένας hater, αν δεν σ' αρέσει φύγε, goodbye. Τέλος πάντων, αυτά πιστεύω εγώ. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε, γιατί σε πολλούς δεν θα αρέσει αυτό σίγουρα. Like, subscribe, share, και μέχρι την επόμενη φορά τα λέμε. Επίσης θα ξαναρχίσουν τα βίντεο με το G-Day, εντάξει. Βασικά δεν έχετε δει κανένα, επειδή ήταν με το Fraps και το Fraps γράφει τεράστια βίντεο. Ο G-Day είναι ένα παιδί που κάναμε μαζί βίντεο, αλλά μαλώσαμε. Όχι μαλώσαμε βασικά, τίποτα δεν έγινε, απλώς διαφωνήσαμε με κάτι που ήταν μαλακία και ήταν για κάτι diamonds. Αλλά εντάξει, δεν είναι. Θα ξαναρχίσουμε βίντεο μαζί, πολύ καλό παιδί. Και μέχρι την επόμενη φορά, παιδιά, γεια σας.